Όταν η γερμανική κυβέρνηση, αλλά ακόμα και η Κομισιόν, μας ζητάνε με τον πιο επίσημο τρόπο να κάνουμε prepping, τότε μάλλον πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη. Ολοκληρωτικές καταστροφές έχουν συμβεί πολλές στην ανθρωπότητα και πρόκειται πάλι να ξανασυμβούν δυστυχώς. Ξέρω, είναι δύσκολο να το πιστέψετε, αλλά η έλλειψη τροφίμων ήταν αυτή που σκότωσε όχι 2 και 3, αλλά 100.000 Έλληνες μέσα σε 2 χρόνια γερμανικής κατοχής. Η τιμή των τροφίμων είχε εκτιναχθεί τόσο πολύ, ώστε πολλοί αντάλλαξαν το σπίτι τους για ένα τσουβάλι όσπρια ή 2 τενεκέδες λάδι, ώστε να καταφέρουν να επιβιώσουν. Μετά από αυτή τη μαζική καταστροφή, κάθε σπιτικό διατηρούσε ένα κελάρι, ένα υπόγειο, στο οποίο είχε κάποιες προμήθειες για μία ώρα ανάγκης. Μετά από μερικές δεκαετίες ξεχάστηκε αυτή η νοοτροπία των γιαγιάδων μας και επιστρέψαμε πάλι σε νοικοκυριά που διαθέτουν πενιχρές προμήθειες μόλις 1 έως 3 ημερών κατά μέσο όρο. Σήμερα θα σας παρουσιάσω με συντομία το πιο προχωρημένο και φθηνό prepping τροφίμων που υπάρχει, με το οποίο θα αντιμετωπίσετε κάθε έκτακτη ανάγκη. Θα αναφέρουμε τις απαραίτητες προμήθειες με σειρά σπουδαιότητας. Στο νούμερο 1 είναι φυσικά το νερό. Προτείνεται αποθήκευση νερού 2 εβδομάδων, που σημαίνει περίπου 45 κιλά νερό ανά άτομο. Αν δεν έχετε ήδη αγοράσει δοχεία, το προτινόμενο και φθηνότερο δοχείο αποθήκευσης νερού για να αγοράσετε είναι ακριβώς αυτό το 10 πλαστικό που βλέπετε. Επειδή όμως το θέμα του νερού είναι μεγάλο, θα το δούμε διεξοδικά σε ξεχωριστό βίντεο. Στο νούμερο 2 μας περιμένει μια έκπληξη, γιατί βρίσκεται το αλάτι. Κανένας δεν το έχει προτείνει ως τόσο μεγάλη προτεραιότητα αμέσως μετά το νερό. Το αλάτι, παρόλο που δεν διαθέτει θερμίδες, είναι το σημαντικότερο τρόφιμο του πλανήτη σε σχέση με την ποσότητα που χρειαζόμαστε. Τι εννοώ? Ας πούμε ότι κάποιος κάνει ολοκληρωτική νηστεία και πίνει μόνο νερό, και ας υποθέσουμε ότι έχει δικαίωμα μόνο σε 3 γραμμάρια τροφής ανά εβδομάδα. Τότε το πιο υγιεινό πράγμα που μπορεί να λάβει είναι το αλάτι, ώστε να ισορροπήσει κάπως τους ηλεκτρολίτες του, να διώξει τις ζελάδες και να μπορέσει να λειτουργήσει στοιχειωδώς. Η ελάχιστη ποσότητα που το χρειαζόμαστε το κάνει ακόμα πιο πολύτιμο ως διατροφικό στοιχείο. Επίσης, δεν μπορούμε να φάμε σχεδόν τίποτα χωρίς αλάτι. Αν φάτε ποτέ ψωμί ή όσπρια χωρίς αλάτι, θα διαπιστώσετε ότι έχουν μια αδιάφορη ως απέσια, θα έλεγα, γεύση. Κοινώς δεν τρώγονται με τίποτα. Και δεν είναι καθόλου τυχαία αυτή η ακατανίκητη βιολογική μας έλξη προς το αλάτι. Δεν κάνει κάποιο λάθος το σώμα μας και το ρέγεται τόσο πολύ. Μας αρέσει επειδή είναι όντως απαραίτητο για το σώμα. Οι επιπλέον 2 λόγοι που ανεβάζουν τόσο ψηλά το αλάτι ως προτεραιότητα είναι το πόσο φθηνό είναι και ότι δεν έχει ημερομηνία λήξης και μπορεί να αποθηκευτεί για πάντα. Άρα, για κάτι που το χρειάζεσαι τόσο πολύ, σε τόσο μικρή ποσότητα, κοστίζει τόσο λίγο και διατηρείται για πάντα φρέσκο, είσαι πέρα για πέρα αδικαιολόγητος αν ξεμείνεις από αυτό. Μετά από το νερό, το αλάτι είναι η επόμενη προτεραιότητα. Κάθε σπίτι πρέπει να έχει τουλάχιστον 5 κιλά αλάτι. Εγώ προτιμώ το Μεσολογγίου και το αλάτι Ιμαλαίων. Ο καλύτερος τρόπος συντήρησής του είναι μέσα στη συσκευασία του ή σε ένα γυάλινο δοχείο, σε ένα ντουλάπι μακριά από υγρασίες. Μιας και μιλάμε για αλάτι, ας αναφέρουμε εδώ και το πιπέρι, την κανέλα και τα άλλα μπαχαρικά. Είναι κρίμα να ξεμείνουμε από αυτά, αφού μπορούμε να τα αγοράσουμε φθηνά και να τα διατηρήσουμε άνετα στις συσκευασίες τους για τουλάχιστον 3 χρόνια. Αγοράστε λοιπόν πιπέρι, κανέλα, ρίγανη και όποιο άλλο αγαπημένο μπαχαρικό χρησιμοποιείτε συστηματικά. Στο νούμερο 3, που θα μπορούσε να είναι και νούμερο 2 βέβαια, βρίσκονται οι κονσέρβες. Τι το τόσο καλό έχουν οι κονσέρβες που τις καθιστά τρίτη προτεραιότητα αποθήκευσης? Πρώτον, είναι πολύ καλά συσκευασμένο φαγητό μακράς διαρκείας. Οι κονσέρβες αντέχουν ως και 1 δεκαετία, άσχετα με το τι λέει η αναγραφόμενη ημερομηνία λήξης. Η μόνη περίπτωση να είναι ακατάλληλες είναι αν παρατηρήσουμε έστω και την ελάχιστη σκουριά ή κακή γεύση ή περίεργη μυρωδιά. Δεύτερον, εξοικονομεί χρόνο και ενέργεια. Ούτε μαγειρεύεις ούτε τίποτα. Απλά ανοίγεις και τρως εντός δευτερολέπτων. Οπότε είναι ιδανική λύση αν υπάρχει διακοπή ρεύματος. Τρίτον, εξοικονομεί και νερό, αφού αν φτιάχναμε μόνοι μας για παράδειγμα φασόλια, θα χρειαζόμασταν και τριπλάσιο βάρος νερού για να τα μαγειρέψουμε. Στην κονσέρβα υπάρχουν όλα: νερό, καρικεύματα, ντομάτα, λάδι και ό,τι άλλο χρειάζεται. Και τέταρτον, είναι ο καλύτερος τρόπος για να έχουμε διαθέσιμη ζωική τροφή, όπως για παράδειγμα ψάρι και το κρέας, που σε συνθήκες έκτακτης ανάγκης θα είναι δισεύρετη. Όμως προσοχή, ποτέ μην παίρνεις κονσέρβες που δεν θα έτρωγες σε κανονικές συνθήκες. Για παράδειγμα, θεωρώ καλό να είχα στις προμήθειές μου χοιρινό κρέας σε κονσέρβα, όμως επειδή δεν μου αρέσει και δεν θα το καταναλώσω σε κανονικές συνθήκες, τελικά αποφάσισα να μην αποθηκεύσω καθόλου από αυτό. Αντιθέτως, σαρδέλες, γάβρο, τόνο τα τρώω με ευχαρίστηση και σε κανονικές συνθήκες, οπότε προτιμώ να αποθηκεύω από αυτά.
Επίσης, μην ξεχνάτε τον χρυσό κανόνα των εκπτώσεων. Χτίζουμε αργά τις προμήθειές μας με υπομονή ώστε να εκμεταλλευόμαστε τις εκπτώσεις των σούπερ μάρκετ. Αυτές οι σαρδέλες κανονικά κοστίζουν 1,20. Όταν είδα ότι πήγαν στα 80 λεπτά, έκανα κατοδρομική στο σούπερ μάρκετ και πήρα 50 από αυτές. Το ίδιο και με αυτά τα ντολμαδάκια γελατζή που ο Βασιλόπουλος από 2,5 περίπου που κοστίζουν συνήθως τα έβαλε για μια περίοδο 1,80. Άρα μην πάτε εξαιτίας αυτού του βίντεο και εξαμολυθείτε στα σούπερ μάρκετ, χτίστε τις προμήθειές σας με υπομονή μέσα σε ένα δίμηνο και διαδώστε σήμερα αυτό το βίντεο σε φίλους και γνωστούς ώστε να έχουν και αυτοί άφθονο χρόνο στη διάθεσή τους για να χτίσουν τις δικές τους προμήθειες. Ας δούμε και μερικά πολύτιμα tips για τις κονσέρβες. Πρώτον, κάνε μία επίθεση σε εισαγωγικά κάθε τετραετία. Επειδή θεωρώ ότι η συχνή κατανάλωση κονσερβών δεν είναι και από τα πολύ υγιεινά πράγματα που μπορείς να κάνεις, προτείνω να αποθηκεύσεις όσες θέλεις και κάθε τετραετία να τους κάνεις μία επίθεση και να τις καταναλώνεις μέσα σε λίγους μήνες. Ταυτόχρονα στη θέση τους θα αγοράζεις άλλες φρέσκες. Έτσι, ούτε συχνά θα τρως κονσέρβες, που δεν είναι και το πιο ωραίο πράγμα, ούτε θα αφήνεις αυτές που έχεις αποθηκεύσει να παλιώσουν υπερβολικά. Δεύτερον, ποτέ δεν θερμαίνουμε τις κονσέρβες, όπως βλέπω να κάνουν κάποιοι προκειμένου να φάνε το περιεχόμενό τους ζεστό. Αν θέλω να τις ζεστάνω, αδειάζω σε ένα σκεύος και ζεσταίνω. Τρίτον, δοκιμάστε. Πήρα διάφορες κονσέρβες από διάφορα σούπερ μάρκετ για να τις δοκιμάσω και να δω ποια μου αρέσει περισσότερο, καθώς και για να συγκρίνω τιμές. Για παράδειγμα, στα φασόλια ιδίως, που υπάρχουν πολλά είδη, πήρα ένα από το καθένα και τα δοκίμασα και μετά αγόρασα μαζικά μόνο από το είδος φασολιών που μου άρεσε περισσότερο. Τέταρτον, φρούτα και λαχανικά. Ένα είδος κονσέρβας που δεν πρέπει να ξεχνάτε είναι αυτές που έχουν φρούτα και λαχανικά. Σε συνθήκες κρίσης θα εκτιμήσετε ιδιαίτερα μια μερίδα αρακά ή μια γλυκιά απόλαυση από έναν ανανά ή μια κομπόστα. Γι' αυτό φροντίστε να έχετε και από αυτά και όχι μόνο τις συνηθισμένες κονσέρβες από κρέας, ψάρια, φασόλια. Τέλος, μην ξεχάσετε τα διάφορα είδη τριμμένης ντομάτας που είναι απαραίτητες στο μαγείρεμα. Αποθηκεύουμε πολλές συσκευασίες και φροντίζουμε σταδιακά να τις καταναλώνουμε γιατί δεν είναι για πολύ μακριά αποθήκευση. Μεταξύ αυτών είναι και η έτοιμη σάλτσα για μακαρόνια που είναι πολύ πρακτική σε περιπτώσεις ανάγκης. Πάμε τώρα να δούμε και τα δύο απροσδόκητα είδη κονσέρβας. Το πρώτο είδος είναι οι διάφορες σούπες και άλλα έτοιμα φαγητά που είναι συσκευασμένα σε σακουλάκια και ετοιμάζονται εντός 1 λεπτού, προσθέτοντας μόνο βραστό νερό. Θα μπορούσαμε να τα εντάξουμε και αυτά στην κατηγορία κονσέρβες γιατί είναι αρκετά μακράς διαρκείας, αλλά δεν έχουν τόση αντοχή στο χρόνο όσο οι μεταλλικές κονσέρβες μας. Οπότε πρέπει να προγραμματίζετε η κατανάλωσή τους ώστε να μην πεταχθούν. Αν είναι κάτι που σας αρέσει, πάρτε και μερικά από αυτά. Το δεύτερο είδος που το θεωρώ απαραίτητο για τις προμήθειές μας είναι αυτό που εγώ ονομάζω κονσέρβα ψωμιού. Μιλάω για το ψωμί σίκαλης μακράς διαρκείας σε μορφή φυργανιάς. Δεν έχει καθόλου συντηρητικά και κρατάει άνετα για τουλάχιστον 1 χρόνο στη συσκευασία του. Είναι πολύ καλύτερο από κάθε άλλο ψωμί μακράς διαρκείας που κυκλοφορεί γιατί η σίκαλη είναι ανώτερη διατροφικά από το κοινό στάρι. Δεν συγκρίνεται βέβαια διατροφικά με το ψωμί βαθιάς ζύμωσης που έχω ονομάσει επιούσιο άρτο. Όμως δεν θα μου πέσει καθόλου άσχημα αν σε συνθήκες διακοπής ρεύματος που δεν μπορώ να ψήσω ψωμί έχω διαθέσιμες αυτές τις νόστιμες φρυγανιές. Γι' αυτό φροντίζω να έχω 5-6 συσκευασίες τους στις προμήθειές μου. Και σε κανονικές συνθήκες μου είναι αρκετά χρήσιμες αφού τις τρώω αν καμιά φορά τύχει να ξεμείνω από επιούσιο άρτο. Πάμε τώρα και στο θέμα της ποσότητας. Δεν χρειάζεσαι πολλές κονσέρβες γιατί δεν συμφέρει οικονομικά να έχεις μαζικές προμήθειες σε μορφή κονσέρβας. Καμιά δεκαριά κονσέρβες ανά άτομο είναι υπεραρκετές. Οι κονσέρβες δεν έχουν το ρόλο της θρέψης μας για πολύ καιρό, αλλά μόνο για τις πρώτες ημέρες που θέλουμε να εξοικονομήσουμε χρόνο, ενέργεια μέχρι να οργανωθούμε καλύτερα. Άλλη είναι η κατηγορία της τροφής που θα είναι η τεράστια πλειοψηφία των θερμίδων μας. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 4, τη μαζικότερη αποθήκευση θερμίδων που θα μας στηρίξουν σε κάθε περίπτωση κρίσης. Τα σιτηρά, τα ζυμαρικά, το ρύζι και τα όσπρια. Χρειαζόμαστε πολλά κιλά σιτάρι για το ψωμί μας, αν έχουμε μήλο και μπορούμε να αλέσουμε το σιτάρι, ή αλεύρι αν δεν έχουμε μήλο, και πολλά κιλά από ρύζι και όσπρια. Μέσα σε αυτό το γκρουπ των καλών ξηρών τροφών μακράς διαρκείας ανήκουν και η βρώμη, η κοινόα, το φαγόπυρο, το καλαμπόκι. Αν αποθηκεύσετε σιτάρι ή αλεύρι, προτείνω να είναι σίκαλης. Θα έλεγα το μονόκοκο σιτάρι, αλλά επειδή είναι ακριβό για μαζική αποθήκευση, γι' αυτό προτιμώ τη σίκαλη. Με τον σωστό τρόπο αποθήκευσης μπορούν να διατηρηθούν φρέσκα για, κρατηθείτε, 30 ολόκληρα χρόνια. Θα σας δείξω αυτόν τον καινούριο τρόπο αποθήκευσης σε ένα ξεχωριστό βίντεο που μπορείτε να το δείτε μετά.
Στο νούμερο 5 θα τοποθετήσουμε τις γλυκές απολαύσεις και συγκεκριμένα το μέλι και τη ζάχαρη. Το υπέροχο με το μέλι και τη ζάχαρη είναι ότι διατηρούνται για πάντα, αν είναι καλά κλεισμένα σε γυάλινο βάζο και σε μέρος χωρίς πολλή υγρασία. Εμένα η ζάχαρη δεν με ενδιαφέρει, θα έλεγα και πολύ, γιατί την έχω εξορίσει από το διαιτολόγιό μου. Όμως καταλαβαίνω ότι για άλλους είναι σημαντική. Από την άλλη, το μέλι το λατρεύουμε όλοι στην οικογένεια. Αγοράζουμε δεκάδες κιλά κάθε χρόνο, άρα έχω πολλά κιλά και στις μακροχρόνιες προμήθειες. Σε αυτό το γκρουπ τροφών θα πρέπει να εντάξουμε και μία άλλη καταπληκτική τροφή μακράς διαρκείας, το ταχίνι, το οποίο συνδυάζεται άριστα με το μέλι σε ψωμί. Αν δεν έχετε δοκιμάσει επιούσιο άρτο με ταχίνι και μέλι, δοκιμάστε το ρίχνοντας οπωσδήποτε και κανέλα από πάνω. Θα μάθετε περισσότερα για το καταπληκτικό ψωμί που έχω ονομάσει επιούσιο άρτο σε link που σας έχω στην περιγραφή. Στο νούμερο 6 θα βάλουμε τα ροφήματά μας, τον καφέ, το κακάο και τα βότανα. Ο καφές κρατάει για τουλάχιστον 2 χρόνια μέσα σε κλειστή συσκευασία. Το κακάο για τουλάχιστον 4 χρόνια σε κλειστή, σκληρή, πλαστική συσκευασία, αλλά όχι τόσο πολύ σε χάρτινη συσκευασία. Το τσάι και τα άλλα βότανα, τσάι βουνού, δίκταμο, χαμομήλι, φασκόμηλο και ό,τι άλλο αγαπά ο καθένας, κρατάνε άνετα 5 με 10 χρόνια. Η ιδανική αποθήκευση ξερών βοτάνων για ακόμα μεγαλύτερη διάρκεια είναι σε γυάλινο βάζο ή σε σακούλα κενού αέρος. Η καλύτερη επιλογή καφέ για συνθήκες έκτακτης ανάγκης είναι ο στιγμιαίος καφές, γιατί ετοιμάζεται γρήγορα και εύκολα. Μιας και μιλήσαμε για το αγαπημένο διηγητικό της ανθρωπότητας, τον καφέ, ας βάλουμε μέσα σε αυτή την έκτη προτεραιότητα και έναν λαθρεπιβάτη. Απαραίτητο όμως για αρκετούς ανθρώπους. Την νοικοτήνη. Αν καπνίζεις ή ατμίζεις, ως πρέπερα έχεις 2 επιλογές. Είτε διαβάζεις το βιβλίο μου για το κάπνισμα και το κόβεις πανεύκολα όπως χιλιάδες άλλοι που το διάβασαν, link από κάτω, είτε αποθηκεύεις στις προμήθειές σου ό,τι χρειάζεσαι για το κάπνισμα ή το άτμισμα τουλάχιστον 2 μηνών. Αποθήκευσε λοιπόν όσες κούτες απαιτούνται ή όσα υγρά ατμίσματος και νοικοτήνες χρειάζεσαι για να φτιάξεις ατμιστικά υγρά 2 μηνών. Και καθώς περνάνε οι μήνες, θα παίρνεις από το απόθεμα που έχεις αποθηκεύσει και θα αντικαθιστάς με νέα πακέτα ή νέα υγρά ατμίσματος. Στο νούμερο 7 θα βάλουμε το γάλα. Υπάρχουν 3 είδη γάλακτος μακράς διαρκείας. Το πρώτο είναι το εβαπορέ γάλα. Αυτό είναι ένα προϊόν κονσερβοποιημένου αγελαδινού γάλακτος μακράς διαρκείας που μπορεί να διατηρηθεί εκτός ψυγείου. Η δεύτερη επιλογή είναι το γάλα σε σκόνη, όπου με ακόμα μεγαλύτερη οικονομία χώρου μπορείς να αποθηκεύσεις άφθονο γάλα για πολύ καιρό. Εγώ δεν αποθηκεύω ούτε εβαπορέ ούτε γάλα σε σκόνη, επειδή δεν συνηθίζουμε να καταναλώνουμε τέτοια γάλατα υπό κανονικές συνθήκες. Οπότε υπάρχει ο κίνδυνος να μην καταναλωθούν ποτέ. Αντιθέτως, την τρίτη μορφή γάλακτος την καταναλώνω συστηματικά και δεν υπάρχει περίπτωση να πεταχτεί. Είναι η συμπυκνωμένη πρωτεΐνη από ορό γάλακτος. Είναι ένα καταπληκτικό υπερσυμπυκνωμένο τρόφιμο, το οποίο μπορεί να διατηρηθεί άριστα για χρόνια. Το νούμερο 8 έχω το ελαιόλαδο. Θα του άξιζε ανώτερη θέση, αλλά ήδη το χρησιμοποιείτε, οπότε δεν χρειάζεται καμιά ιδιαίτερη διαφήμιση από μένα. Και δεύτερον, δεν κρατάει πάρα πολύ. Αν το ελαιόλαδο συντηρούνταν για 10 χρόνια, όπως για παράδειγμα κρατάει το ρύζι, θα ήταν από τις πρώτες προτεραιότητες. Όμως δυστυχώς το λάδι διατηρείται για 1,5 χρόνο σε ιδανικές συνθήκες. Το παρήγορο είναι ότι ακόμα κι αν περάσουν 3 με 4 χρόνια, πρώτον δεν παθαίνουμε τίποτα αν το φάμε, και δεύτερον, ακόμα κι αν τελικά δεν το φάμε, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για το καντήλι μας και αλλού. Δηλαδή δεν πάει σε καμία περίπτωση χαμένο. Και αντί για 1 χρόνο, αγοράστε λάδι για 1,5 χρόνο, ώστε να είστε καλυμμένοι σε περίπτωση που η επόμενη σοδιά της ελιάς χαθεί. Στο νούμερο 9 έχουμε μια ακόμα έκπληξη, τα συμπληρώματα διατροφής. Σε περιόδους που δεν έχουμε τα πάντα διαθέσιμα, τα κατάλληλα συμπληρώματα μπαλώνουν τρύπες του δεοντολογίου μας με εξαιρετικό τρόπο. Ήδη αναφέραμε την πρωτεΐνη ορού γάλακτος και θα σας προτείνω και τη βιταμίνη C, η οποία καλύπτει το ενδεχόμενο κενό σε έλλειψη φρέσκων φρούτων και λαχανικών. Το μουρουνέλαιο και τη βιταμίνη D, που είναι άριστα συμπληρώματα για τους 4 χειμερινούς μήνες που δεν μας βλέπει πολύ ο ήλιος, και το μαγνήσιο, που επίσης για πολλούς ανθρώπους είναι απαραίτητο, ειδικά αν υνδρώνουν καθημερινά στην σωματική άσκηση ή την εργασία τους. Τα συμπληρώματα έχουν διάρκεια ζωής τουλάχιστον 2 χρόνια. Καλό είναι, αν συμβεί κάποια έκτακτη ανάγκη, να μας βρει με τα μπουκαλάκια των συμπληρωμάτων μας τουλάχιστον μισογεμάτα. Τα παίρνουμε όμως μόνο αν τα καταναλώνουμε και σε κανονικές συνθήκες, γιατί αλλιώς θα καταλήξουν να είναι σπατάλη χρήματος. Εγώ, για παράδειγμα, τα συμπληρώματα που ανέφερα τα λαμβάνω σε μόνιμη βάση. Όχι κάθε μέρα, 2-3 φορές την εβδομάδα. Οπότε, αγοράζοντας ένα μπουκάλι παραπάνω, ξέρω ότι δεν θα πάει χαμένο. Θα καταναλωθεί έτσι κι αλλιώς. Στο νούμερο 10 έχουμε τους ξηρούς καρπούς, όπως τα αμύγδαλα, τα καρύδια και τα κάστανα, τα αποξηραμένα φρούτα, όπως δαμάσκηνα, σίκα, και τους ελαιώδεις σπόρους, όπως τον ηλιόσπορο και τον κολοκυθόσπορο.
Τα αναφέρω όλα μαζί επειδή θα τα βρούμε στο ίδιο κατάστημα ή στο ίδιο μέρος του σούπερ μάρκετ. Επειδή περιέχουν υψηλό ποσοστό λίπους, είναι ακατάλληλα για μακροχρόνια αποθήκευση. Διαρκούν περίπου για 1 έτος όταν είναι μέσα στη συσκευασία τους. Γι' αυτό φροντίζουμε να τα καταναλώνουμε εντός 1 έτους από την αγορά τους και να τα αντικαθιστούμε με νέα. Κάπου εδώ τελειώνει η κατάταξή μας και για την τελευταία 11η θέση θα αναφέρουμε χωρίς ιεράρχηση μια ποικιλία τροφών που εξαρτώνται από τα γούστα του καθενός. Αναρωτηθείτε τι σας αρέσει και τι θα σας λείψει περισσότερο αν κλείσουν για 1 εξάμηνο τα σούπερ μάρκετ. Μπορεί κάποιος να λατρεύει μια συγκεκριμένη σάλτσα ή τη μουστάρδα ή κάποιο μπαχαρικό όπως ο κουρκουμάς, κάποιο γλυκό όπως ο ζελές, οι μπάρες δημητριακών, κάποιο δημητριακό πρωινού. Φροντίστε να αποθηκεύσετε και από αυτό που δεν θέλετε με τίποτα να αποχωριστείτε, ειδικά αν μπορεί να συντηρηθεί για τουλάχιστον 1 εξάμηνο. Αναφέρω ενδεικτικά και κάποια άλλα τρόφιμα όπως κύβους για ζωμό κότας ή βοδινού, σουσάμι, σκόνη σκόρδου και το αποξηραμένο κρεμμύδι σε νυφάδες που μπορεί να αξιοποιηθεί στο μαγείρεμα. Για όσους είναι λάτρεις των αυγών, υπάρχει τρόπος να αποθηκευτούν μακροχρόνια κάνοντάς τα σκόνη. Εμένα αυτό δεν με ενδιαφέρει γιατί έχω κοντά μου φίλους με κότες που μπορούν να με προμηθεύουν πάντα με φρέσκα αυγά. Αν σας ενδιαφέρει, δείτε στην περιγραφή πώς γίνεται. Το ξύδι είναι φθηνό και χρήσιμο και κρατάει για πολύ καιρό, οπότε επιβάλλεται να το έχουμε. Το ίδιο και η μαγειρική σόδα. Ξύδι και μαγειρική σόδα είναι και τέλεια καθαριστικά. Το αλκοόλ ενδέχεται να είναι απαραίτητο για κάποιους που θέλουν να χαλαρώσουν σε συνθήκες στρες και έχει και αντισηπτική χρήση. Φροντίστε όμως να είναι καθαρή μορφή αλκοόλ όπως η βότκα που κρατάει για πάντα και όχι η λικέρ και άλλα παρόμοια με προσμίξεις. Η σοκολάτα μέσα στη συσκευασία της κρατάει άνετα κάμποσα χρόνια. Συμβάλλει σημαντικά στην ψυχολογία, ιδίως των γυναικών λόγω σερωτονίνης, γι' αυτό δεν πρέπει να λείπει από τις προμήθειές μας. Αποθηκεύστε αρκετή σοκολάτα, δεν θα πάει χαμένη, αλλά δεσμευτείτε αυστηρά να μην κάνετε επιδρομή στις προμήθειες για χάρη της. Προσοχή, μην ξεχνάτε τις προμήθειες τροφής και για τα ζώα σας. Είναι φθηνές και μακράς διάρκειας, άρα τέλειες περιπτώσεις για να διατηρείτε πάντα ένα στοκ στην αποθήκη σας. Και 2 ώρες να διαρκούσε το βίντεο, δεν θα μπορούσαμε να αναφέρουμε όλα τα τρόφιμα που υπάρχουν, γι' αυτό συμπεριλάβετε και τα δικά σας αγαπημένα τρόφιμα που δεν αναφέραμε, ειδικά αν είναι μακράς διάρκειας. Ένα σημαντικότατο ζήτημα που θα κουβεντιάσουμε στο επερχόμενο Masterclass είναι αυτό της ασφάλειας. Κάπου εδώ θεωρώ ότι σας είπα όλα όσα πρέπει να ξέρετε. Καταφέραμε και είπαμε σε ελάχιστο χρόνο πάρα πολλά πράγματα που άλλοι διάσημοι preppers τα λένε στον δεκαπλάσιο χρόνο με αρκετές φλιαρίες και κάμποσα λαθάκια τα οποία θέλω να πιστεύω ότι αποφύγαμε. Αν ονειρεύεστε την απόλυτη διαρκή αυτάρκεια, τότε θα πρέπει να έχετε έναν κήπο, ίσως και μερικές κότες, πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να ζείτε στην επαρχία. Αυτό θα ήταν τέλειο για το prepping σας και σίγουρα ένα σοβαρό πλεονέκτημα σε σχέση με κάποιον που ζει σε ένα στενό διαμέρισμα στη μεγαλούπολη. Για να ολοκληρώσετε, μην ξεχάσετε να δείτε και το βίντεο που αφορά το νερό και το βίντεο για το πώς θα αποθηκεύσετε όσπρια και δημητριακά για 30 ολόκληρα χρόνια εκτός ψυγείου.